δείξω κάποια μυστικά στο Brookhaven που ίσως και να μην ξέρετε. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε με το πρώτο. Το πρώτο μυστικό βρίσκεται στο νοσοκομείο. Και λοιπόν, πάτε εδώ πέρα όπως μπαίνετε και έχει μία τρύπα εκεί πάνω, δεν ξέρω αν τη βλέπετε. Μισό λεπτό γιατί μου λαγκάρει λίγο. Περιμένετε. Ωραία, λοιπόν, πρέπει να πάρετε, αν δεν μπορείτε να πάτε εκεί πέρα μόνοι σας, μπορείτε να πάρετε και μία σκάλα η οποία θα σας βοηθήσει να ανεβείτε. Να ορίστε, αυτή εδώ πέρα. Τι βάζετε. Εδώ πέρα έτσι. Ανεβαίνετε και πηδάτε εδώ μέσα. Θα βρεθείτε σε αυτό εδώ πέρα, το οποίο είναι αρκετά τρομακτικό, μπορώ να πω, γιατί ναι. Και έχει κι άλλο ένα δωμάτιο εδώ πέρα και εμείς θέλουμε να έρθουμε εδώ πέρα. Όπως βλέπετε θα βρείτε αυτό εδώ πέρα το τραπέζι με αυτό το χαρτί. Και επίσης μπορείτε να μπείτε και από εδώ πέρα έξω. Τέλος πάντων, πάμε για το επόμενο. Είναι πάλι εδώ πέρα. Όπως σας είπα, πρέπει να βρείτε αυτό το χαρτί και να το πατήσετε μία φορά με 2 μέχρι να ανάψει. Μετά θα πρέπει να βγείτε από εδώ πέρα και πρέπει να πάτε στην βιβλιοθήκη, η οποία είναι εδώ πίσω, εδώ πέρα που είναι το σχολείο. Έχει κάποια μαγαζιά. Πρέπει να πάτε στην βιβλιοθήκη εδώ πέρα, να πάτε εδώ και θα δείτε αυτό εδώ πέρα το βιβλίο, εφόσον πατήσετε το βιβλίο εκεί πέρα που είπαμε. Και μετά πρέπει να πάτε εδώ πέρα που θα έχει κάτι οτιδήποτε και θα έρθετε εδώ πέρα, θα πατήσετε museum, δηλαδή μουσείο, γιατί δεν πατιέται, και θα σας βγάλει αυτές εδώ πέρα τις ζωγραφιές. Και λοιπόν όπως βλέπετε εδώ πέρα, αν δείτε από κάτω, δεν βγάζει τα ονόματα από αυτές τις φωτογραφίες, τα βγάζει με hashtag. Οπότε θα πάρετε το βιβλίο και θα το βάλετε εδώ πέρα να κουμπίσει απλά και θα ανάψει μια κόκκινη φωτιά και θα εμφανιστεί ένα φάντασμα εδώ πέρα, όπως θα δούμε τώρα. Να το. Αυτός που εμφανίζεται εδώ πέρα σαν φάντασμα είναι αυτός στη φωτογραφία και κρατάει το βιβλίο και βγάζει από κάτω τα ονόματα από τις φωτογραφίες. Αυτό είναι το μυστικό. Και έχω και κάτι άλλο που βέβαια δεν το έχω δοκιμάσει, γιατί δεν το ξέρω, αλλά μου το έχει πει μια φίλη μου, αλλά δεν το έχω δώσει σημασία, δεν το έχω δοκιμάσει. Οπότε πάμε να το δοκιμάσουμε μαζί. Παίρνετε ένα σπίτι από το μοτέλ, θα πάρουμε το 5. Ναι, είναι αλήθεια. Περιμένετε να κάνουμε αυτόν εδώ ban, να μην μας ενοχλεί. Ωραία. Και παιδιά, είναι αλήθεια. Όταν παίρνετε ένα σπίτι από το μοτέλ, είναι στο δωμάτιο ξενοδοχειακό, είναι πάρα πολύ ωραίο. Ενώ αυτό, επειδή έχω αυτό εδώ πέρα το καταραμένο βιβλίο, είναι χάλια, είναι απέσιο και μου έχουν πει ότι γράφει κάτι στην καρέκλα εδώ πέρα κάτω. Για να το δούμε, να το κοιτάξουμε. Μισό λεπτό να καθίσω, γιατί δεν βλέπω απολύτως τίποτα. Αν
αν το βλέπετε καλά εκεί κάτω, κάτι γράφει. Περιμένετε μόνο να γίνω λίγο μικρή για να βλέπω κιόλας. Ωραία, μίκρινα το αβατάρ μου. Και έλα, γιατί κάθισα. Και παιδιά, γράφει όντως κάτι. Λέει, the book will tell you what to do next, follow its lead and do not think for yourself in the future as bla bla bla. Δεν βλέπω καλά. Και παιδιά, λέει όντως κάτι. Περιμένετε τώρα να ξαναγίνω μεγάλη όπως πριν. Ένα λεπτό. Τέλος πάντων. Και για να δούμε αν πετάξουμε το βιβλίο, τι θα γίνει. Για να δούμε και το μπάνιο μου πως βρούμε κάτι. Ναι παιδιά, γενικά είναι χαλασμένο. Τέλος πάντων πάμε να βγούμε από εδώ μέσα. Τέλος πάντων βγάζουμε το σπίτι. Και πάμε για το επόμενο μυστικό. Το επόμενο μυστικό θα χρειαστεί να έρθετε στο camp που είναι εδώ πέρα στο Lake House, είναι από πίσω. Και πρέπει να μπείτε μέσα εδώ πέρα. Και να πάτε εδώ. Και να ανεβείτε στην τουζιέρα και θα πάτε σε αυτό εδώ πέρα το δωμάτιο. Που μέσα έχει αυτή την κούκλα που από ό,τι έχω ακούσει τη λένε Λιδία. Και είναι η στοιχειωμένη κούκλα του Brookhaven. Λοιπόν, αυτό ήταν από εδώ πέρα. Και μισό λεπτό να προσπαθήσω να θυμηθώ αν έχω βρει κάτι άλλο. Ναι, λοιπόν, θυμήθηκα για το καινούριο update είναι. Θα χρειαστεί να πάρουμε κάποιο σπίτι. Θα βάλουμε αυτό εδώ πέρα. Και πρέπει να χτίσουμε... Περιμένουμε μισό λεπτάκι. Το τελευταίο σπίτι είναι free, οπότε δεν θα χρειαστεί να έχετε Robux. Και είναι αυτό εδώ πέρα που έχουν βγάλει για το Halloween. Αλλά δεν είναι Halloween, τέλος πάντων. Θα πάτε εδώ κάτω. Στο τελευταίο όροφο έχει ένα τσάκι. Θα μπείτε μέσα, εδώ πέρα, και μπορείτε να προχωρήσετε και σας βγάζει σε αυτό εδώ πέρα το κρυφό δωμάτιο. Και για να καταλάβετε είναι και σαν secret room, δηλαδή αν παίζετε κρυφτό μπορείτε να κρυφτείτε εδώ πέρα, είναι μια πάρα πολύ καλή κρυψώνα. Πάω έξω για να σας αποχαιρετήσω. Και λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε και να σας βοήθησα με αυτούς τους μύθους αν δεν το ξέρατε. Θα τα πούμε στο επόμενο. Γεια σας!